Καλώς ήρθατε και πάλι στο επεισόδιο 2. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος. Και στο άλλο δεν πρόλαβα επίσης να πω για εκείνες τις πέτρες που έχουν το κάρβουνο μέσα. Και κατά λάθος, δεν ξέρω για ποιο λόγο μου κάνει νερά τώρα τελευταία το Bandicam. Όπως και ακούγεται και λίγο παράξενο ήχος, μου έκοψε το βίντεο. Λοιπόν, ναι. Να σου πω να πάρω το iron και για να το ψήσω, για να βάλω σίδερο και να φτιάξω πιο ισχυρά εργαλεία. Στο ψήσω. Λοιπόν, και στη διάρκεια που το ψήνει εδώ αυτά, το φούρνος, συγγνώμη, εμείς ας πάμε να μαζέψουμε λίγη άμμο για να φτιάξουμε και τα υπόλοιπα παράθυρα, να είμαστε προστατευμένοι από το σκέλετος. Βέβαια τώρα να δείτε creeper, προσπαθήστε να μην σας βλέπει, να κρυφτείτε δηλαδή όπως σας είχα δείξει στο επεισόδιο 1, για να μην σας πιάσει. Λοιπόν, τώρα μαζεύω εγώ λίγο παραπάνω άμμο για να φτιάξω γυαλί, όπως θα πω ξανά, για να μαζέψουμε άμμο. Μάλιστα. Ναι, και επίσης να σου πω και κάτι άλλο. Τα επεισόδια στο κανάλι μας είναι Carfassion, δεν θα είναι μόνο με Minecraft και με παιχνίδια, θα είναι δηλαδή και με άλλα πράγματα. Πάμε unboxing, διάφορα πράγματα. Μπορούμε να βάλουμε και εκεί τα τηλέφωνα, δεν ξέρω, δεν έχουμε αποφασίσει ακόμη. Διάφορα επεισόδια από διάφορα βίντεο που θα τραβήξουμε εμείς ζωντανά και διάφορα άλλα γενικά επεισόδια. Το κάνω το κανάλι μου για να είναι κάτι σαν πώς γίνονται και οι εκπομπές, 10 iron, πώς γίνονται και οι εκπομπές, κάπως έτσι. Αλλά εντάξει, δεν είπαμε ότι είναι και τέλειο, πρώτοι μας φοράνε που κάνουμε επαγγελματικά, εντάξει επαγγελματικά, τεχνικά το κάνουμε. Ένα κανάλι για να σας δείξουμε διάφορα πράγματα για το Minecraft και για άλλα πράγματα. Και ούτε κι εγώ ίδιος που έχω και το κανάλι μαζί με τον φίλο μου που θα συμμετέχει και αυτό στα επεισόδια του Minecraft. Πιο πολύ εμείς είμαστε όχι, εμείς είμαστε, πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω και πώς να το πω. Τέλος πάντων, όπως και εγώ ίδιος που έχω το κανάλι μαζί με τον Γιώργο που είπα πιο πριν, εντάξει, το κανάλι τώρα και τα βίντεο δεν λέω ότι είναι επαγγελματικά, ούτε ότι είναι super τέλεια. Αυτά ψήθηκα. Εμείς πιο πολύ το κάνουμε ερασιτεχνικά, πώς να το πω τώρα, έτσι για την πλάκα. Δεν το κάνουμε επαγγελματικά. Επίσης θα σας δείχνουμε και κάθε Σάββατο, θα σας λέμε, θα είναι βίντεο και θα σας, επίσης έχουμε και στο σελίδα στο Facebook, θα σας λέμε να πάρετε μέρος σε κάποια πράγματα που θα γίνουν σε ένα συγκεκριμένο σερβερ που θα ανοίξουμε, που έχουμε ανοίξει ήδη αλλά δεν είναι ανοιχτός επειδή πρέπει να πληρώσει για να ανοίξει. Ένα σερβερ που θα σας λέμε να μπαίνετε και να το βλέπετε, για να το βλέπετε και να παίζετε επίσης διάφορα παιχνίδια, survival games, PvP, Hunger Games, Prison και διάφορα τέτοια, paintball. Και αυτός ο σερβερ θα ανοίξει το καλοκαίρι, επειδή τώρα ξέρουμε και εμείς ότι κάποιοι από εσάς ή γράφετε πανελλήνιες ή διαβάζετε
για τις εξετάσεις και φανταστήκαμε ότι δεν θα έχετε και τόσο χρόνο για να μπαίνετε και στον υπολογιστή σας. Κι εγώ όμως θα σύστηνα να διαβάζετε πιο πολύ και να μην χάνετε το χρόνο σας στον υπολογιστή. Τώρα όσο το λέω αυτό αποκαλώ, όχι τώρα για να σου πω αν θα το κάνεις έτσι και αν δεν το κάνεις θα φας ξύλο, όχι βέβαια. Εγώ απλώς σας προτείνω να το κάνετε αυτό γιατί είναι και στο κάτω το καλύτερο για εσάς. Και αν πέσετε και εντάξει βέβαια και να γίνετε αυτό που θέλετε. Να πάρω κι άλλα εδώ. Και το καλοκαίρι το ανοίγουμε επειδή θα φανταστούμε ότι θα έχετε πιο πολύ χρόνο, θα έχουν τελειώσει και εξετάσεις και να μπαίνετε στο σερβερ. Βέβαια θα σας δώσω και την IP, θα την γράφω όταν ανοίξει σε κάθε βίντεο που θα τραβάω και με το σερβερ, επειδή τώρα αυτό είναι survival games στο single player. Μετά θα τραβάμε και βέβαια βίντεο και στον σερβερ και άλλα πράγματα θα κάνουμε. Αυτή είναι μόνο αρχή. Τώρα δεν είμαστε hippies, να το πω ξανά, και επαγγελματίες. Τα βίντεο μου φανταστείτε ότι είναι κάποια τέλεια βίντεο. Μπορεί να ακούγεται κιόλας λίγο φωνή μου κλεισμένη επειδή είναι λόγω του μικροφόνου. Θα αγοράσω βέβαια καινούριο, αλλά εντάξει, θα γίνει. Λοιπόν, τώρα αν επίσης θα σας βάζουμε και σε διαγωνισμούς στο σερβερ. Αυτά είχα να σας πω για το σερβερ και διάφορα άλλα πράγματα. Τώρα να είναι πολύ λόγο. Τώρα απλώς τραβάω και αυτό το βίντεο για να σας πω και διάφορα πράγματα που σας είπα ήδη στην ουσία να διαφημίσω στο σερβερ. Θα το διαφημίσω κιόλας και να συνεχίσω, δηλαδή να τελειώσω το επεισόδιο 2 που πολύ σας πω να το πω τώρα. Σας είπα πολλά πράγματα για το σερβερ και μπορεί να σας έχασα και τον χρόνο. Αλλά εντάξει, εγώ πιο πολύ τώρα το έκανα για να τελειώσω το επεισόδιο 2 και μετά θα πάμε στο επεισόδιο 3. Όχι σήμερα βέβαια, για μένα το επεισόδιο 3 θα προσπαθήσω να ακούσετε και το Γιώργο του Ταγκάχα. Βέβαια θα βρούμε και διάφορα ψευδόνυμα. Ναι, και επίσης να μας κάνετε φίλους στο Facebook. Έχουμε και στο σελίδα, αλλά έχουμε και Facebook κανονικό έτσι που κάνεις και φίλους και αυτά. Το κάναμε πιο πολύ αυτό επειδή έχουμε, όπως ξέρετε, και εμείς φίλους όπως έχετε και εσείς να φανταστώ όσοι έχετε Facebook. Και το κάναμε κάπως έτσι γιατί η σελίδα θα βλέπετε τι έχουμε, γενικά τι επεισόδια κάνουμε και αυτά. Αλλά ενώ στο κανονικό το Facebook, ενώ που βλέπουμε τους φίλους, που κάνεις φίλους και αυτά, θα μπορείτε, αν θέλετε να μας ρωτήσετε κάτι, να μας πείτε κάτι για το βίντεο, να είναι χάλιο ή όχι, που εντάξει δεν είναι και τέλειο, είναι και πράγμα, το πρώτο δεν μου άρεσε εμένα και πολύ, αλλά εντάξει. Θα μπορείτε να μας κάνετε φίλους. Θα σας γράψω βέβαια σε αυτό το βίντεο και πώς μας λένε στο Facebook και κάπως έτσι είναι. Και κάπου εδώ τώρα σε λίγο, μόλις ολοκληρώσω και τα τζάμια, θα τελειώσει το επεισόδιο 2, ολοκληρωτικά όμως αυτή τη φορά. Και ναι, μετά από κάποιες μέρες, επειδή έχουμε και εμείς διαβάσματα τώρα τελευταία, πάμε και πρώτη γυμνασίου, γράφουμε και εμείς εξετάσεις. Με το ζόρι δηλαδή έχουμε χρόνο τώρα να κάνουμε αυτά τα επεισόδια, γι' αυτό δεν τα κάνουμε και super τέλεια. Δείχνουμε απλά πράγματα και πιο πολύ τώρα στο επεισόδιο 3, στο part 2, με λίγα λόγια σας μιλάω πάρα πολύ. Λοιπόν, θα τελειώσαμε και τα τζάμια. Αυτό είχα να σας πω για το επεισόδιο 2 και για τον σερβερ. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εξετάσεις και επίσης σας εύχομαι να περάσετε.